Αν σκέφτεσαι να κάνεις γεμιστή γαλοπούλα τα Χριστούγεννα, αυτή είναι η συνταγή σου. Η πιο ωραία συνταγή για γέμιση τρώγεται με το κουτάλι και η πιο ωραία καλοψημένη, γυαλισμένη γαλοπούλα με ζουμερό ψαχνό. Πω μυρωδιά, Χριστέ μου, με τρελαίνει εμένα αυτή. Πάμε να ξεκινήσουμε, θέλω να έχετε όλα τα υλικά σας μπροστά σας και είναι υπόθεση ακριβώς 10 λεπτών. Μετά φούρνο και την ξεχνάς. Εδώ έχω ένα πολυχρηστικό σκεύος διπλό. Το καπάκι θα γίνει τηγάνι και η γάστρα μου θα παραμείνει για να βάλω μέσα τη γαλοπούλα μου σε λίγο που θα είναι έτοιμη. Το καπάκι λοιπόν στη φωτιά. Πάμε να κάνουμε τη γέμιση πρώτα. Λίγο λαδάκι επάνω. Και μόλις κάψει καλά θα ρίξω μέσα τα εντόστια της γαλοπούλας, το κιμά και το μπέικον. Θα τα ροδίσω για λίγο μέχρι να αλλάξει χρώμα ο κιμάς. Το σκεύος μου έχει 5 αντικολλητικές επιστρώσεις, το χρησιμοποιείς σαν κατσαρόλα ή σαν γάστρα ή μεμονωμένο το καπάκι σαν γκριλιέρα. Εγώ στην προκειμένη περίπτωση το κάνω σοτέζα. Είναι η ώρα που θα ρίξω μέσα ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Μόλις μαλακώσει το κρεμμύδι μου και γίνει διάφανο, το ανακατεύω μαζί με τα σοταρισμένα υλικά μου, με τα εντόστια, τον κιμά και τον μπέικον και μόνο αυτή η μυρωδιά σε τρελαίνει, παιδιά, σας τρελαίνει. Και τώρα θα βάλω μέσα ψιλοκομμένο μήλο, μην παραλείψετε τίποτα από αυτά που σας λέω σε αυτή τη συνταγή, θα παραμιλάτε. Θα βάλω μέσα κάστανα, προβρασμένα κάστανα, τα έχω βράσει και τα έχω καθαρίσει, θα βάλω μέσα ψιλοκομμένο δαμάσκηνο, θα βάλω μέσα καρύδια και θα βάλω και λίγα κουρτόν. Είναι ψωμάκια, κομμένα σε μικρά καρέ, ψημένα στο φούρνο ή στο τηγάνι για λίγα λεπτά, μέχρι να γίνουν τραγανά και φανταστικά. Θα σοτάρω όλα μαζί για λίγα λεπτά. Γέμιση κάνω πάντα παραπάνω, γιατί η γαλοπούλα δεν την παίρνει όλη, αλλά η υπόλοιπη την κρατάω για αυτούς που αγαπούν τη γέμιση, τη σερβίρω χωριστά. Και αλάτι. Σβήνουμε με κονιάκ. Θέλω ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Μοσχοβολάει αυτή η γέμιση. Χριστούγεννα μυρίζει. Και θέλω και το χυμό από ένα ζουμερό πορτοκάλι. Πω μυρωδιά, Χριστέ μου, με τρελαίνει εμένα αυτή. Σβήνω τη γέμιση και την αφήνω λίγο να γίνει χλιαρή και πάμε να προετοιμάσουμε το πουλερικό μας. Το πιο σημαντικό είναι να κρατήσει το πουλερικό τα ζουμάκια του, να λαρδώνεται σωστά. Τι σημαίνει να λαρδώνεται? Να ποτίζεται με κάτι όση ώρα ψήνεται, γιατί το κρέας της γαλοπούλας είναι στεγνό και αν δεν ψηθεί σωστά θα είναι σκληρό και στεγνό. Ενώ έτσι όπως θα σας δείξω εγώ θα γίνει φανταστικό και ζουμερό. Γαντάκια. Έχω το πουλερικό μου το λιγότερο 45 λεπτά εκτός ψυγείου. Θέλω να έρθει σχεδόν σε θερμοκρασία δωματίου για να μπει στο φούρνο και να γίνει τέλειο. Για να μην μου στεγνώσει το κρέας της γαλοπούλας όσο θα ψήνεται, γιατί αυτό το πουλερικό θέλει πολλές ώρες ψήσιμο για να γίνει τέλειο, θέλω λοιπόν μαλακό βούτυρο που το έχω μέσα στο μπολάκι μου, ξύσμα από πορτοκάλι, και θέλω και θυμαράκι, να δώσουμε ωραία αρώματα στη γαλοπούλα μου. Εδώ έχω αλάτι και πιπέρι. Μπλέξτε μου το αλάτι και το πιπέρι μαζί και βάλτε μου λίγο εδώ και ανακατέψτε μου το μαλακό βούτυρο με το ξύσμα πορτοκαλιού
το θυμάρι και το αλατοπίπερο. Πριν αρχίσω να γεμίσω τη γαλοπούλα μου, να την εμπλουτίσω με αυτό το μείγμα, έχω στεγνώσει τη γαλοπούλα με χαρτί απορροφητικό πολύ καλά στην κοιλιά και έχω τραβήξει με το χέρι μου έξω όσο περισσότερο λίπος μπορώ να βγάλω με το χέρι μου. Θα ρίξω μέσα αλατοπίπερο και πάμε με το χέρι να ανοίξουμε σιγά σιγά ένα κενό, μία θήκη ανάμεσα στο στήθος και στην πετσούλα. Σιγά σιγά να μην το τρυπήσετε, με υπομονή, έτσι, να ανοίγει ένα κενό, έτσι. Θα μπει λοιπόν μέσα στο κενό που άνοιξα στη θήκη, θα μπει το βουτυράκι, εδώ, και θα το σπρώξω να πάει παντού, έτσι. Έτσι όταν ψήνεται η γαλοπούλα μου δεν στεγνώνει ποτέ, παραμένει ζουμερή και φανταστική και πεντανόστιμη. Καλά καλά, έτσι μέσα. Πλώστε το ωραία, έτσι. Και από πάνω, θα το σπρώξετε και από πάνω έτσι ωραία να πάει παντού. Γεμίστε μου με τη γέμιση. Βάζω τη γέμιση ζεστή γιατί εγώ θα ψήσω τώρα τη γαλοπούλα μου. Αν πρόκειται να φυλάξω τη γαλοπούλα στο ψυγείο να την ψήσω αύριο, πρέπει η γέμιση να κρυώσει τελείως. Γεμίζω με όση γέμιση χωράει και την υπόλοιπη θα την τυλίξω σε μία λαδόκολλα και μετά σε ένα αλουμινόχαρτο και θα τη βάλω να ζεσταθεί την ώρα που θα σερβίρω. Και καρύδια και κάστανα και δαμάσκηνα και μήλα. Τώρα θέλω να κρατήσω τη γαλοπούλα μου πολύ σφιχτά. Οι φτερούγες και τα μπουτάκια τα θέλω πολύ σφιχτά εδώ στο σώμα για να κρατήσει καλά το σχήμα της. Να ψηθεί σωστά χωρίς να μου στεγνώσει και να χάσει τα υγρά της και να κοπεί ωραία μετά όταν θα τη βγάλω. Οπότε εδώ στην πετσούλα θα στερεώσω λίγο τα πόδια, έτσι. Να το κρατάει. Παίρνω ένα μεγάλο σπάγκο και πιάνω εδώ το πίσω μέρος της γαλοπούλας. Το σφίγγω καλά, έτσι. Εδώ μπορεί να χρειαστείτε μια βοήθεια και ξανά πάλι από κάτω. Ωραία. Και τώρα πάμε να περάσω ανάμεσα στα μπουτάκια, έτσι, να μπω μέσα στα μπουτάκια για να στερεωθεί και θα την κάνω μια τούμπα. Θα στερεώσω και εδώ και θα περάσω ανάμεσα στις φτερούγες. Εδώ. Εδώ και εδώ. Και θα ξαναδέσω διπλή φορά και έτσι στερεώνω πολύ σφιχτά τη γαλοπούλα μου, έτσι ωραία, ίσα ίσα ήρθε ο σπάκος. Ένα τσάκ να ήθελε ακόμα θα το έχανα. Εδώ, στερεώνω πολύ σφιχτά τη γαλοπούλα μου για να ψήνεται σωστά χωρίς να ανοίξει και να χάσει το σχήμα της. Τώρα με τα γάντια πόσο δύσκολο είναι να δέσεις κάτι, γιατί δένω και το γάντι μαζί. Εδώ, ωραία. Τέλεια. Εδώ, την πετσούλα αυτή εδώ, θέλω να τη στερεώσετε καλά με μια οδοντογλυφίδα ή να την περάσετε από κάτω, εδώ, και θα πέσει επάνω το βάρος της γαλοπούλας και θα είναι μια χαρά. Έτσι είναι από παντού προφυλαγμένη και έτοιμη για να την αλείψουμε. Θέλω να της κάνω ένα καλό στερέωμα και εδώ στη μέση. Μια δεύτερη φορά στα μπουτάκια. Το θέλω σφιχτά, σφιχτά. Α, αυτό θέλω. Να είναι πολύ σφιχτά. Εδώ. Να κρατηθεί όλη έτσι. Θέλω λίγο ελαιόλαδο να αλείψω όλη την επιφάνεια. Βάζω λίγο λάδι στα χέρια μου και κάνω ένα ωραίο μασάζ στη γαλοπούλα. Παντού. Παντού. Παντού, σε όλη την επιφάνεια και στα πλάγια. Πολύ ωραία. Απίθανα. Και τώρα θέλω αλατοπίπερο σε όλη την επιφάνεια. Και χαϊδεύω κιόλας εδώ που έχει μπει το βουτυράκι ενδιάμεσα, να απλώσει τώρα που σφίχτηκε ωραία με το σκηνάκι της, έτσι να πάει παντού. Θα της βάλω και λίγα θυμαράκια, εδώ και εδώ, να μοσχοβολάει στο ψήσιμο. Και τώρα είναι η ώρα να τη βάλω στη γάστρα μου. Αν θέλω να κάνω μια ωραία σχάρα κάτω στη γάστρα μου, το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάω στην κουζίνα τη δίπλα και να φέρω μερικά υλικά. Να κάνω ένα ωραίο στρώμα που θα καθίσω επάνω τη γαλοπούλα μου και όσο αυτή θα ψήνεται, τα ζουμάκια της θα στάζουν επάνω σε εκείνα τα υλικά. Θα είναι πλυμμένο το μήλο και μένει με τη φλούδα μέσα στη γάστρα μου. Θέλω κάπου να ακουμπάει η γαλοπούλα, γι' αυτό τα βάζω αυτά. Και εδώ
Θα κόψω τις φέτες του πορτοκαλιού και θα τις ρίξω μέσα. Ρίξτε μου μέσα και δαμάσκηνα. Ρίξτε μου μέσα και προβρασμένα κάστανα. Η γαλοπούλα είναι έτοιμη για να καθίσει επάνω σε αυτό το ωραίο στρώμα. Την υπόλοιπη γέμιση μπορώ να τη ρίξω στο τέλος του ψησίματος, μισή ώρα πριν βγάλω τη γαλοπούλα από το φούρνο, να τη βάλω γύρω-γύρω, να συνεχίσει να ψήνεται και να μαλακώσει και να γίνει όλο ένα υπέροχο στρώμα από φανταστικά υλικά. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 220 βαθμούς, χαμηλή σχάρα, δεν θέλω να μου καεί από πάνω το στήθος της γαλοπούλας. Τη βάζω στο φούρνο για 45 λεπτά, χωρίς καπάκι, χωρίς να ανοιγοκλίνω το φούρνο, ακριβώς 45 λεπτά, να πάρει ωραίο, να αρχίσει να παίρνει ωραίο ρόδινο χρώμα. Στα 45 λεπτά θα έχω βγάλει τη γέμιση από εδώ, θα βάλω το καπάκι της και θα συνεχίσω το ψήσιμο για περίπου 3 ώρες στους 160 βαθμούς. Όλη τη συνταγή αναλυτικά με λεπτομέρεια τη βρίσκεται στο argyro.gr, γαλοπούλα με γέμιση, και είναι φανταστική, να τη φτιάξετε όλοι. Έχω λιώσει λίγο βούτυρο με λίγο μέλι και αλήφω τη γαλοπούλα μου στα τελευταία λεπτά του ψησίματος. Την αφήνω έτσι για λίγη ώρα να γυαλίσει. Παναγία μου! Παναγία μου! Όχι, πες, έχεις δει πιο ωραία γαλοπούλα από αυτή? Πες μου! Είναι φανταστική, να τη φτιάξετε, είναι τέλεια. Και αν δεν μπορείς να την κάνεις εσύ, πες στη μαμά σου, θέλω να μου φτιάξει τη γαλοπούλα που έδειξε η Argyro. Φτιάξτε την και περιμένω σχόλιο. Πολυχρηστικό σκεύος μαγειρικής με 5 αντικολλητικές επιστρώσεις, σαν να μαγειρεύεις σε φυσική πέτρα, με πανεύκολο καθάρισμα και δεν κολλάει τίποτα επάνω.